Ο λόγος για τον οποίο δεν είσαι καλός στο speaking είναι διότι δεν μιλάς, δεν εξασκείς καθόλου τη γλώσσα με την οποία ασχολείσαι. Θα μου πεις, σιγά τώρα τι μας είπες, όλοι το ίδιο πράγμα μας λένε. Πρόσεξε, δεν μιλάω για το γεγονός ότι δεν μιλάς με κάποιο ξένο ή με κάποιο καθηγητή, τον καθηγητή σου, ας πούμε, που στο φροντιστήριο το σχολείο. Μιλάω για το γεγονός ότι δεν μιλάς ακόμα και μόνος σου. Μην το πάρεις στραβά. Εννοώ ότι όταν, ας πούμε, παίζεις κάποιο μουσικό όργανο ή παίζεις μπάλα μόνος σου στο γήπεδο για να βελτιωθείς, δεν χρειάζεται κάποιον να σε κοιτάει, κάποιον να σε επιβλέπει. Έτσι και όταν κάνεις εξάσκηση σε μια ξένη γλώσσα, μπορείς να την κάνεις και μόνος σου. Κάτω και ψιθυριστά, άμα τόσο πολύ ντρέπεσαι και φοβάσαι. Έτσι, θα αυτοματοποιήσεις κάποιες προτάσεις, φράσεις στο μυαλό σου που αφορούν την καθημερινότητά σου ή και άλλα ζητήματα τα οποία μπορεί έτσι να σε απασχολούν και θα είσαι πιο πολύ άνετος, πιο πολύ ευφραδής και θα είσαι πιο πολύ αυτοπεποίθηση να μιλάς με κάποιον ξένο στην μητρική του γλώσσα.